Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή ημερίδα ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για την ανάδειξη και προώθηση των περιοχών του δικτύου Natura 2000. Θα ήθελα να καλέσω αρχικά τον κύριο Μιχελογιάννη, εκ μέρους της Περιφέρειας Κρήτης, να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Η Περιφέρεια Κρήτης ενέταξε στο προηγούμενο έσπα του 2013 μια σειρά από δράσεις που αφορούν τις περιοχές Natura. Το τελευταίο μήνα, δηλαδή 15 Οκτωβρίου μέχρι 15 Νοέμβρη, σε όλη την Κρήτη, σε όλους τους νομούς και σε όλους τους δήμους, γίνεται μια σειρά από μερίδες, οι οποίες τον οποίο στόχος είναι η επικοινωνία με το κοινό και διάχυση του μηνύματος. Επειδή και εγώ ίδιος έχω ασχοληθεί ερευνητικά με το δίκαιο περιβάλλοντος και εκπροσωπώ την περιφέρεια στο φορέα διαχείρισης Λευκών Ωραίων, θεωρώ ότι είναι κρίμα που δεν υπάρχει περισσότερος κόσμος, γιατί μιας και παρακολούθησα την ίδια στην ουσία ημερίδα με τις ίδιες εισηγήσεις προχθές, θεωρώ ότι έχουν μεγάλο ενδιαφέρον και μπορεί κάποιος να κλείσει πολύ καλά παραδείγματα από καλές πρακτικές, τις οποίες μετά μπορεί να τις αξιοποιήσει στο πεδίο της δουλειάς του και των ενδιαφερόντων του. Να πω ότι προφανώς και υπάρχουν εμβληματικές περιοχές Natura στην Κρήτη και συγκεκριμένα στα Χανιά. Χαρακτηριστικότερο πράγμα προφανώς είναι τα Λευκά Όρη, που είναι και ο φυσικός ή πολιτιστικός τόπος Ελλάδας με τις περισσότερες διεθνείς διακρίσεις. Ας αναλογιστούμε όλοι μας τι θα σήμαινε, για παράδειγμα, να κλείναμε, μάλλον για κάποια χρονιά να φάσει διεύθυνση δασών δεν ανοίγει το φαράκι, αν δεν θα ήταν πλέον επισκέψιμο, για παράδειγμα, το Λαφωνήσι, τι συνέπειες θα είχε αυτό στην τοπική οικονομία και κοινωνία. Το λέω αυτό για να συνειδητοποιήσουμε όλοι μας ότι οι προστατευόμενες περιοχές είναι αναπτυξιακά εργαλεία, τα οποία πρέπει όλοι μας αφενός να τα προστατεύουμε προφανώς, και αφετέρου να τα διαχειριζόμαστε με τέτοιο τρόπο προς όφελος των τοπικών κοινωνιών και ευρύτερα της κοινωνίας της Κρήτης. Σας ευχαριστώ λοιπόν για την παρουσία σας. Νομίζω ότι οι εισηγήσεις θα έχουν ενδιαφέρον. Και κλείνοντας να αναφέρω ένα συγκεκριμένο παράδειγμα το οποίο μου έρχεται έτσι πολύ στο μυαλό. Η Μεγάλη Βρετανία έχει κάποια στιγμή αποτυπώσει οικονομικά το κόστος της κλιματικής αλλαγής. Θέλει να αποδείξει ότι είναι πολύ οικονομικότερο εν τέλει να κάνει συγκεκριμένες δράσεις για να την ανακαιτήσεις. Και αυτό αποτύπωσε στα μάτια της παγκόσμιας κοινής γνώμης τη σημασία, είναι μάλλον το μέγιστο κινδύνο που αποτελεί η κλιματική αλλαγή για τον πλανήτη και για τις τοπικές οικονομίες και κοινωνίες. Ένα αντίστοιχο παράδειγμα πάλι από την Μεγάλη Βρετανία επιχείρηση κάποια στιγμή να αποτυπώσει οικονομικά την αξία των φυσικών τόπων. Δηλαδή, παρότι όλοι μας είμαστε διδακτικοί όταν βάζουμε ένα οικονομικό μέγεθος δίπλα σε ένα φυσικό τόπο, εν τέλει είναι κάτι το οποίο οπτικοποιεί στα μάτια του μέσου πολίτη την αξία των περιοχών αυτών. Κάτι αντίστοιχο επιχείρησαμε να κάνουμε τη φορά διαχείρισης αποτυπώνει οικονομική αξία που παραγγείλουν σαμαρκές για την τοπική κοινωνία και μόνο. Πρωτού μπούμε στη συγκίση να φανταστούμε αυτό την αξία, την οικονομική, την πολιτιστική και την κοινωνική που έχουν οι περιοχές, Natura και ευρύτερα όλες οι προστατευόμενες περιοχές μας, και ας κάνουμε ο καθένας στο μέτρο των δυνατοτήτων του και του θετικού του ρόλου ή ο καθένας μας ως πολίτες, ας κάνουμε αυτό που μας αναλογεί για τις παραδόσεις μας στις γενιές ακόμα πιο σε όσο δεν θα κάνει την κατάσταση. Τα μικρόφωνα θα κλείνουν από δεν κλείνουν. Μικροφωνίζει, αυτό είναι ενοχλητικό. Ναι. Υπάρχει ένα θέμα με το μικρόφωνο. Αυτό που δεν χρησιμοποιείται καλύτερα κλείσει. Δεν κλείνουν, μάλλον πρέπει να ανοίξει με κάποιο τρόπο όλα μαζί. Θα συνεχίσουμε. Θα ήθελα να ενημερώσω ότι χαιρετισμό αποστέλει και η βουλευτής Κανίων, η κυρία Βαγγιονάκη Βάλια, που δεν μπόρεσε να παρευρεθεί σήμερα εδώ, λόγω υποχρεώσεων που έχει στην Αθήνα. Και στη συνέχεια θα ήθελα να καλέσω τον Γιάννη τον Μεραβολιωτάκη, συνάδελφο από το τμήμα μας, που θα μας μιλήσει δύο λόγια για το πρόγραμμα μας.
στην Ουβερίδα Ενημέρωσης και Ταξιδοποίησης, στο δικτύο Natura 2000 στην Κρήτη, και όπου θα παρουσιαστούν οι δράσεις που γίνονται στις περιοχές Natura στην περιοχή των Δήμων Χανίων. Το πρόγραμμα, καταρχήν, υπάρχουν 53 περιοχές του δικτύου Natura στην Κρήτη, με έκταση 141.318 εκτάρια, όπου υποδιαιρούνται στους τόπους κοινοτικής σημασίας, τις ειδικές ζώνες διατήρησης, είναι 28 στην Κρήτη, και 26 ζώνες ειδικής προστασίας, SPA. Το βασικό νομοθετικό πλαίσιο με το οποίο θεσμοθετήθηκαν οριστικά οι περιοχές Natura είναι ο νόμος 3937 του 2011, το ΦΕΚ 60α του 2011. Διατήρηση της βιοποικιλότητας και άλλες διατάξεις. Εντός του Δήμου Χανίων, οι περιοχές Natura που είναι εντός του Δήμου Χανίων είναι η περιοχή της Λίμνης Αγιάς, Πλατανιάς, Ρέμας και Βολή και Ρίτη, η Λάδα Φάσα, η Λίμνη της Αγιάς, το Βαράγγι του Θερίσου και τα Λευκά Όρη και παράκτια ζώνη τμήμα της περιοχής αυτής, καθώς επίσης και η νησίδα Άγιου Θόδωρου Θοδωρού. Τώρα, όσον αφορά το πρόγραμμα το οποίο παρουσιάζεται σήμερα, το οποίο έχει το κωδικό 38448, είναι όπως υπόθηκε στο ΕΣΠΑ, προώθηση της βιοποικιλότητας και της προστασίας της φύσης. Αρχικά το 2011 έγινε η πρόσκληση για την υποβολή της πρότασης. Η πρόταση υποβλήθηκε το 2012 από την Περιφέρεια Κρήτης. Και τέλος το 2012 έγινε η ένταξη στο ΕΣΠΑ με το συνολικό ποσό των 480.446 ευρώ. Από το 2013 ξεκίνησε η προετοιμασία των διαγωνισμών για την υλοποίηση της πράξης και μέχρι το 2015 έχουμε την ολοκλήρωση και την παραλαβή των παραγωγέων του προγράμματος. Τα παραγωγέα στο πρόγραμμα του δικτύου των πρώτων περιοχών Natura στην Κρήτη αφορά τα εξής υποέργα. Τη δημιουργία ενός περιβαλλοντικού πληροφοριακού κόμβου στην ιστοσελίδα της Περιφέρειας Κρήτης. Οι μερίδες, μία από τις οποίες είναι η σημερινή, που είναι δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης. Παραγωγή ενημερωτικού υλικού που συνίσταται σε 3 τεχνικούς οδηγούς, ένας οικοτουριστικός οδηγός, ένας ορνηθολογικός οδηγός, ένα φωτογραφικό άλμπουμ, ένα ντοκιμαντέρ, ένα φυλάδιο και 15 αφίσες, τις οποίες τμήμα από τα παραγωγέα, από αυτά το έντυπο υλικό, μπορείτε να δείτε και έξω που βρίσκεται για να το ανοίξετε. Επίσης, υπάρχει η κατασκευή και η προμήθεια μιας κινητής μονάδας ενημέρωσης, ένα εκθεσιακό περίπτερο, στο οποίο θα διανέμεται αυτό το έντυπο υλικό. Τώρα, όσον αφορά την ιστοσελίδα, το κόμβο, η ιστοσελίδα είναι αυτό που βλέπετε στην οθόνη, που μπορεί να μπει και από τη ιστοσελίδα της Περιφέρειας Κρήτης εκεί. Εάν κάποιος περιδιαβεί την ιστοσελίδα, θα δει τις πληροφορίες για το πρόγραμμα, θα δει, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, υπάρχει μια ηλεκτρονική βιβλιοθήκη, στην οποία υπάρχουν για κάθε περιοχή Natura όλες οι διαθέσιμες μελέτες από τα προηγούμενα προγράμματα, τα live, όσον αφορά τη μελέτη των ψυχευόμενων ειδών, υποθαλάσσιες λήψεις βίντεο, διάφορες φωτογραφίες και το έντυπο υλικό μπορεί κάποιος να το κατεβάσει, δεν το έχει σε έντυπο από εκεί. Επίσης υπάρχει μια εφαρμογή GIS, η οποία είναι πάρα πολύ εύχρηστη και πάρα πολύ φιλική στο χρήστη, με πάρα πολλές πληροφορίες. Εδώ μπορούμε να δούμε, ας πούμε, για παράδειγμα, για την περιοχή Λευκά Όρη και παράκτια ζώνη, κάποια βίντεο όσον αφορά την παράκτια ζώνη, δηλαδή τα βάρδια της Ποσειδονίας κτλ. Υπάρχει φωτογραφικό υλικό από τις περιοχές. Τώρα, όσον αφορά τώρα τη βιβλιοθήκη και τη βάση δεδομένων, μπορούμε να δούμε διάφορες εργασίες μεταπτυχιακές διατριβές που αφορούν
τα προστατευόμενα είδη, τα οποία πιθανόν να είναι και στα έχουν χρηματοδοτηθεί από το παλαιότερα προγράμματα. Σε αυτό το στυλ, ας πούμε, μπορούμε να τα δούμε. Δηλαδή, βλέπουμε, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, άμα πάρεις μια λέξη κλειδί, το ροϊκό, δηλαδή ροϊκά, ας πούμε, σου βάζει και την νομοθεσία, αλλά και ό,τι μελέτες που έχουν γίνει. Εδώ μπορούμε να δούμε τη μορφή που εμφανίζεται το GIS, που είναι σωματωμένο στην ιστοσελίδα, που φαίνονται με ένα απλό κλικ, φαίνονται οι πρώτες πληροφορίες για τις περιοχές Natura. Μπορεί κανείς να δει τους οικισμούς, μπορεί να δει τον άκλειφο, μπορεί να δει τις λεκάνες απορροής. Υπάρχει επίσης ένα βιντεάκι, το ντοκιμαντέρ της μιλωμένη από τον χρόνο. Αυτή εδώ είναι η οδηγή που είναι στα παραδοτέα, τα οποία μπορεί να κάποιος τα κατεβάσει, να τα έχει σε PDF, ή υπάρχουν και στην μορφή που θα μοιραστούν, δηλαδή θα μοιραστούν ή υπάρχουν και έξω. Αυτή εδώ είναι η μορφή του προγράμματος. Αυτή εδώ είναι η σελίδα στην οποία μπορεί κάποιος να κατεβάσει τους οδηγούς ή τις αφήσεις ή να μπει στα βίντεο. Αυτό είναι το φυλάδιο στο οποίο φαίνεται ότι οι περιοχές Natura στην Κρήτη και δίνονται κάποιες πληροφορίες όσον αφορά αυτές. Και εδώ έχουμε το τουριστικό, μάλλον το περίπτερο εκδόθησης της ενημέρωσης, το περίπτερο στο οποίο θα διανέμει το υλικό, το ανέμικο αυτό υλικό, και το οποίο θα μπορεί να πηγαίνει στους Δήμους της Κρήτης, προκειμένου να κάποιος να ενημερώνεται. Εδώ είναι η φωτογραφία του, που είναι στην Πλατεία Ελευθερίας στο γραφείο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την Άννη για τα ενδιαφέροντα που μας είπες. Στη συνέχεια θα καλέσουμε κάποιον εκπρόσωπο από το Δήμο Χαρμείων να μας μιλήσει για τη φυσιογνωμία και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του Δήμου. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Να δώσω συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία και τις προσπάθειες που κάνετε. Και πρέπει να έχει και συνέχεια και συνεργασία ώστε να έχουμε περισσότερους φορείς. Καλεστήκαμε λοιπόν και εμείς να πούμε δύο λόγια όσον αφορά τη φυσιογνωμία και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του Δήμου Χαρμείων. Πιστεύω να μην σας κουράσω και αυτά που θα πω θα είναι όσο το δυνατόν πιο σύντομα και μεστά και πιστεύω ένα ενδιαφέρον για το κρατήριο. Καταρχήν, συμπληρώνοντας λίγο το βιογραφικό σίγουρο που μιλήσει προηγουμένως, θέλω να πω ότι θέλω να πω καταρχήν ότι οφείλουμε πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε ότι οι προστατευμένες περιοχές συντελούν στη διατήρηση της βιοποικιλότητας, συντηρούν τις παραγωγικές ικανότητες των οικοσυστημάτων καθώς και βασικές οικολογικές εργασίες, προσφέρουν ευκαιρίες για έρευνα, εκπαίδευση, τουρισμό και αναψυχή, τονώντας με αυτόν τον τρόπο την τοπική κοινωνία. Ενώ σε σημαντικό βαθμό ικανοποιούν τις ψυχοσωματικές ανάγκες των ανθρώπων, αναβαθμίζοντας την ποιότητα ζωής όλων όσων τις απολαμβάνουν. Και πριν συνεχίσω να πω ότι μπορεί και η κλιματική αλλαγή, όπως πολύ σωστά περιέγραψε σύμφωνα με τελευταίες έρευνες, να αποτιμηθεί. Όμως κάποια πράγματα δεν μπορεί να τα αποτιμήσει σε χρήμα, κυρίως όσον αφορά τον ψυχισμό του ανθρώπου και πόσο βαλενεύει σε τέτοιες περιοχές ή όταν βρίσκεται κοντά σε ένα φυσικό περιβάλλον, ειδικά προστατευμένο. Επομένως, η προσπάθεια πρέπει να είναι συνεχής να διατηρήσουμε αυτά τα συστήματα, όχι μόνο στη λογική της τεχνοοικονομικής, αλλά στη λογική του ανθρώπινου παράγοντα. Παρακάτω, λοιπόν, και σε λίγες γραμμές, συνεχίζοντας να προσπαθήσουμε να αγγίξω κάποια από τα χαρακτηριστικά των περιοχών Natura 2000 του Δήμου Χανίων. Οι δεσμευτικές ζώνες, όπως σωστά τις περιγράψαμε πριν, γι' αυτό δεν θα τις αναφέρω αναλυτικά. Θα πω ότι η της Αγίας Πλατανιά, Ρέμα και Εκπολίτη και Ρίτη, Κοιλάδα, Πάσα, που αποτελεί τη μία περιοχή με κωδικό σε 06. Είναι η περιοχή της Λίμνης Αγιάς, μικρότερη και όμορη, με κωδικό των 20. Η περιοχή με κωδικό 18, που είναι η νησιά των Αγίων Αποστόλων, συγγνώμη, Αγίου Θεοδόρου. Και το Φαράγγι του Θερίσου με κωδικό 07. Στη συνέχεια και πολύ κοντά μας
πιάνοντας λίγο τα όρια του Δήμου Χανίων, είναι 08, κωδικός με τα λευκά όρια και την παράκτια ζώνη. Ενώ έχει γίνει και πρόταση για το ακροτήρι, και θέλω να το πω αυτό, με κωδικό 09, όμως δεν εγκρίθηκε για κάποιους λόγους, δεν μπήκε σε εφέκτη. Για κάθε ένα λοιπόν θα αναφέρω 2 λόγια για κάθε ένα κωδικό. Όσον αφορά λοιπόν τη λίμνη Αγιάς Πλατανιά, Ρέμα και εκβολή Κερίτη και Λάδα Πάσα, το τμήμα αυτό της ειδικής ζώνης διαχείρισης αυτούς περιλαμβάνεται στην έκταση της Δημοτικής Ενότητας, είναι μικρό, έκταση περίπου 995 στρέμματα, ουσιαστικά καλύπτει τους οικοτόπους του ρέματος που καταλήγει στη λίμνη Αγιάς. Το αποδείται κυρίως από πηγές που βρίσκονται στον άμεσο χώρο της. Το ρέμα όμως που βρίσκεται εδώ στον ορίων της ειδικής ζώνης διαχείρισης, σε κάθε βροχία και μεταφέρει μικρές ποσότητες νερού στη λίμνη, δύναται να επηρεάσει την ποιότητα των νερών της λόγω της πιθανότητας μεταφοράς ρήπων τοξικών ουσιών. Επίσης, οι οικότοποι που περιλαμβάνει συγκεκριμένη ζώνη υποστηρίζουν την βαλίδα της λίμνης. Σημαντικό χαρακτηριστικό είναι η υψηλή υδατική υγρασία και ότι οι καταθέσεις δημιουργούνται εποχιακά τέρματα με την αντίστοιχη βλάστηση. Δυστυχώς, η διαχείριση και η προστασία είναι ελάχιστη, με αποτέλεσμα την εγκατάσταση πυροτεχνιών, αποθηκών μέχρι διοικητικών υπηρεσιών μέσα στη συγκεκριμένη ζώνη. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που η συγκεκριμένη περιοχή το έχει και είναι αντικείμενο μελέτης. Προσπαθούμε και τα δικά μας γενικά προβληματικά στο μέλλον να το διασώσουμε τη συγκεκριμένη περιοχή. Έχουμε μετά τη λίμνη της Αγιάς, που είναι μια ΖΕΠ, η οποία υιοθετήθηκε λόγω του μεγάλου αριθμού κτηνών, ειδών και πληθυσμών που χρόνο το χρόνο αυξάνει. Η σημασία της περιοχής είναι πολύ μεγάλη για την Ορθοπανίδα, γιατί η λίμνη της Αγιάς, όπου είναι μια τεχνική λίμνη, αποτελεί ένα από τους σημαντικότερους υδρότοπους της Δυτικής Κρήτης, που χρόνο με το χρόνο αποκτά μεγαλύτερη σημασία από όλα τα είδη της Ορθοπανίδας που χρησιμοποιούν υδάτινες ή παρυδάτιες εκτάσεις ή εξαρτούνται από αυτές, συναντούνται στη λίμνη της Αγιάς. Με δεδομένο ότι οι περισσότεροι γύρω φυσικοί υδρότοποι υποβαθμίζονται και χάνονται, η σωστή και διατάρακτη διαχείριση της λίμνης αποτελεί όλο και χρησιμότερο παράγοντα στη διαχείριση και προστασία πληθώρας ειδών της Πανίδας. Δυστυχώς, ενώ είναι προφανές ότι η οριοθέτηση της περιοχής είναι λάθος, υπάρχει σαφής μετατόπιση προς τα βόρεια. Αυτό αφορά την αυστηρή οριοθέτηση που έχει γίνει μέχρι στιγμής. Δεν έχει υπάρξει επίσημη προσπάθεια να διορθωθεί. Αυτό γίνεται αυτή την περίοδο με το GIS του Δήμου Χανίων. Σε κάθε περίπτωση από το σχήμα της οριοθέτησης προκύπτουν τα όρια της περιοχής καλύπτουν τη λίμνη καθώς και την κήτη του ρέματος, τόσο προς τα κατάτι της λίμνης όσο και προς τα ανάτι. Τμήμα του ρέματος προς τα ανάτι, έκταση κατ' εκτίμηση λόγω της λαθρονές οριοθέτησης περίπου 150 στρέμματα, καταθέσει διατηρεί βλάστηση τόσο από πλατάνια και λέπκες όσο και από καλαμιώτες. Γενικά όμως είναι φανερό ότι η προστασία είναι ελλειπής. Απαιτεί να γίνει άμεσα η σωστή τοποθέτηση των ορίων και να υπάρξει προστασία της περιοχής που θα βασίζεται σε διαχειριστικό σχέδιο προσαρμοσμένο σε ιδιαίτερες συνθήκες της περιοχής. Ειδικά η συγκεκριμένη ΖΕΠ πρέπει να τεθεί σε υψηλή προτεραιότητα, διότι ο υψηλός αριθμός ειδών που εντοπίζονται στην περιοχή, σε συνδυασμό με την ένταση των πιέσεων που δέχεται η περιοχή, αυξάνει τη χρησιμότητα κάθε περιβαλλοντικής υποβάθμισης. Και πρόσφατα, μάλιστα, είχαμε επισκεφτεί και μια δράση που έκανε οικολογική πρωτοβουλία και τόνισε και πολύ σωστά και με πολύ ωραίο τρόπο το πρόβλημα στη λίμνη της Αγιάς από τα ξενικά είδη και το πώς αυτά παρεμβαίνουν στο συγκεκριμένο οικοσύστημα. Αυτό δείχνει λοιπόν ότι η έλλειψη προστασίας τα τελευταία χρόνια φέρει αλυσιδωτές αντιδράσεις που καταστρέφουν κάποια ενδυμικά είδη που χρόνια βιώνουν στο συγκεκριμένο οικοσύστημα. Όσον αφορά λοιπόν την νησίδα μετά τον Αγίο Θεοδόρο, το νησί των Αγίων Θεοδόρων ή Θεοδωρού, γνωστό στην αρχαιότητα ως Ακίτιο, βρίσκεται περίπου 8 χιλιόμετρα βορειοδυτικά της πόλης του Χανίων στο ύψος του οικισμού της Αγίας Μαρίνας. Απέχει από την ακτή 850 μέτρα. Το σχήμα του νησιού είναι τριγωνικό, διαστάσεων 1500 περίπου μήκος και 750 πλάτος, με μέγιστο υψόμετρο 156 μέτρα. Η συνολική έκταση είναι περίπου 815 στρέμματα. Το νησί Θοδωρού διοικητικά υπάγεται στην Δημοτική Ενότητα της Κοινωνίας, στην εκκλησιακά ανήκει στο ελληνικό δημόσιο και τη διαχείριση του έχει τη διεύθυνση δασμών Χανίων. Ο πληθυσμός του Αδρυνιού του Αγίου Θοδόρου, που είναι και το πιο έτσι γνωστό είδος, εισήχθη για πρώτη φορά μεταξύ του 1925 και 1945. Συνολικά τότε εισήχθησαν 3 ζευγάρια προερχόμενα από τα λευκά όρια. Από το 1963 το νησί λειτουργούσε άτυπα ως τροφείο. Με απόφαση τότε του Υπουργού Γεωργίας το 1976 ανακηρύχθηκε επίσημο ως τροφείο θηραμάτων και απαγορεύτηκε επαόριστον η επισκοπό θύρα ή παραβίαση των όρων των ορίων του